Λοιπόν, παιδιά. Sorry για αυτή την βλακεία που είδατε, έτσι. Απλά δική μου βλακεία ήταν. Λοιπόν, αν δείτε τα skin δεν έχω πρόβλημα. Λοιπόν, εδώ είναι όλα τα άρε. Δεν έχω πάρει. Βασικά μπόλικα άρε έχω. Τα epic και τα special. Αυτό το special το έχω πάρει free. Το έχω τύχει αυτά τα δύο special. Αυτό το έχω ολοκληρώσει, το έχω πάρει από το Stabby Pass και αυτό free δωρεάν. Και αυτό το legendary το πήρα με 5 gems μόνο, σας το έχω πει. Θα σας πατήσω. Και βλακεία. Οπα! Free 10 token. Δεν θα πατήσω, θα πάρω. Τώρα που μου τα έδωσε μπορώ να σας κάνω και ένα. Τέτοιο επειδή μου ζητήσατε. Να δούμε τι έχει. Μου τα έχει και για legendary. Ωραία παιδιά, like και subscribe τώρα, περιμένω. Έχετε 10 δεύτερα για να το ανοίξω γιατί εγώ χαλάω και δεν θέλω. Θα το κάνω για το βίντεο. Like και subscribe για να δούμε τι θα έχει. Ωραία, το κάναμε. Πατήστε το γιατί αλλιώς δεν ανοίγει με τίποτα. Περιμένω μέχρι να πατήσετε το subscribe. 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Έκανες! Πάτα και ένα like. Τώρα. Τώρα είπα. Εντάξει, πάμε! Subscribe και like τώρα. Οπ, το ολοκληρώσουμε. Legendary 5. Καλό αυτό. Πολύ καλό. Βλέπω να κάνω σπίτι. Βαριέμαι να δω διαφήμιση. Αυτή που εδώ το πίνει προφανώς. Πάμε να παίξουμε. Και να παίξουμε για να πάμε έτσι μια κορμίτσα. Είναι έτοιμος. Και. Γιατί είχαμε την πιο καρδινιάρικη πίστα στα μπεγκάρι. Ωραία παιδιά, θα έκανα λίγο πause στο βίντεο για να προχωρήσει μη βαριέστε και το βλέπετε αυτό το βίντεο. Πάμε έγινε. Όχι και βεβαίως δεν θα χάσουμε. Βλέπω να νικάμε. Θέλω να κάνω και ένα μπούλι. Όχι ρε φίλε. Όχι σαλάτα. Κάτε ρε μπαλομπούνια. Παιδιά όχι. Πάω. Και αλλιώς θα είχα. Γιατί νίκησα και έμεινε εκεί ένα σκοτοπουλάκι. Και άμα δεν είχα πάει και πήγε το σκοτοπουλάκι θα είχα. Όχι. Πάμε. Καβούρια για 8. Δεν παίζω πολύ καιρό. Παιδιά που μου πάγκαρε λίγο. Παιδιά. Το φυλαγκάρι. Παιδιά. Νικάμε.
και ξανά για τον τελικό και πάμε για τελικός. Λάβα. Παιδιά, η ίδια λάβα είναι παιδιά. Ό,τι να είναι.